Στο μάθημα αυτό, στην ενότητα 1, θα ολοκληρώσουμε την τοποθέτηση ενός γεγονότος στο χρόνο. Στην ενότητα της γραμματικής θα μάθουμε το μέλλοντα. Στην ενότητα 3, το λεξιλόγιο που θα μάθουμε θα αφορά την τεχνολογία. Θα ολοκληρώσουμε το μάθημα με τις καθιερωμένες μικρές εφαρμογές. Ας ξεκινήσουμε με την τοποθέτηση στο χρόνο. Έχουμε μάθει να τοποθετούμε μια πράξη σε μια χρονιά, σε ένα μήνα ή και σε μια μέρα. Δεν έχουμε μάθει όμως ακόμη να τοποθετούμε μια πράξη σε μια συγκεκριμένη ώρα. Ας το μάθουμε τώρα. Καταρχήν, να μάθουμε να λέμε πώς λέμε την ώρα. Η ερώτηση «τι ώρα είναι» στα γαλλικά λέγεται «Quelle heure est-il?» Η απάντηση δίνεται με το «il est». «Il est 2 heures». Είναι 2 η ώρα. Στο heure βάζουμε s γιατί είναι πολλές οι ώρες, 2 δηλαδή. Συνεχίζω με την περίπτωση που δεν είναι ακριβώς 2 η ώρα. Il est 2 heures et demie. Είναι 2,5 η ώρα. Il est 2 heures et quart. Είναι 2 και τέταρτο. Il est 2 heures moins le quart. Είναι 2 παρατέταρτο. Προσοχή γιατί εδώ θέλει άρθρο, βάζουμε le. Και αν δεν είναι και μισή και τέταρτο ή παρατέταρτο και θέλουμε να είναι και 10 ή και 20 ή και 23, τότε λέμε il est 2 heures 20 και 20 δηλαδή, 30 και 30 ή και οποιοδήποτε αριθμό από το 1 έως το 59. Αν θέλουμε να πούμε είναι 2 παρά 20 ή παρά 10, θα πούμε il est 2 heures moins 20, moins 10 κτλ. Συνεχίζουμε με την ώρα. Θέλω να προσέξουμε τι γίνεται με το 12. Το 12 δεν το λέμε ποτέ il est 12 heures. Λέμε il est midi αν είναι 12 το μεσημέρι ή il est minuit όταν είναι 12 τα μεσάνυχτα. Το midi και το minuit είναι αρσενικά, σε αντίθεση με τη λέξη heure, την ώρα. Γι' αυτό όταν θέλουμε να πούμε 12.30, λέμε il est midi ή il est minuit et demi και το demi το γράφουμε χωρίς Έστω τώρα ότι θέλουμε να πούμε είναι 2 η ώρα το πρωί. Ο τρόπος που θα το γράψουμε είναι ο εξής. Il est 2 heures du matin. Με το απόγευμα θα πούμε de l'après-midi. Και με το βράδυ θα πούμε du soir. Άρα βάζουμε την ώρα και μετά du matin, de l'après-midi ή du soir. Στα γαλλικά, πολύ συχνά, αντί για il est 8 heures du soir, θα ακούσουμε il est 20 heures, είναι 20 η ώρα. Στα ελληνικά δεν το λέμε αυτό, μόνο το γράφουμε. Στα γαλλικά όμως, έτσι λένε την επίσημη ώρα. Για παράδειγμα, στα τρένα, στα αεροπλάνα, πάντα, ακόμη και προφορικά, λένε με διψήφιο αριθμό την ώρα. Με όμοιο τρόπο θα πούν αντί για 9 η ώρα, 21 η ώρα, αντί για 4 το μεσημέρι, 16 η ώρα και ούτω καθεξής. Μέχρι τώρα είδαμε πώς απαντάμε στην ερώτηση τι ώρα είναι. Τώρα θα πούμε πώς θα εκφράσουμε ότι μια πράξη έγινε την τάδε ώρα. Στα ελληνικά λέμε στις 2 η ώρα. Έτσι και στα γαλλικά θα βάλουμε την πρόθεση à, δηλαδή à 2 heures. Για παράδειγμα, je travaille à 2 heures de l'après-midi. Όταν θέλουμε να πούμε σε 5 λεπτά, τότε θα βάλουμε την πρόθεση dans και θα πούμε dans 5 minutes. Για παράδειγμα, le film commence dans 5 minutes. Ας προχωρήσουμε στην ενότητα της γραμματικής. Στη γραμματική θα μάθουμε το μέλλοντα. Υπάρχουν 2 μέλλοντες. Στο επίπεδο αυτό όμως θα μάθουμε μόνο τον ένα και θα τον χρησιμοποιούμε άφοβα σε κάθε περίπτωση. Αυτός ο μέλλοντας λέγεται futur proche. Σχηματίζεται ως εξής. Βάζουμε το ρήμα aller στον ενεστώτα,
το οποίο κλείνεται κανονικά σε όλα τα πρόσωπα και ακολουθεί το απαρέμφατο του ρήματος. Για παράδειγμα, το θα φάω θα γίνει je vais manger. Και διαβάζω την κλίση του. Tu vas manger, il va manger, nous allons manger, vous allez manger, ils vont manger. Πώς κλείνονται όμως τα μεσοπαθητικά ρήματα στο μέλλοντα? Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Δηλαδή, κλείνουμε πρώτα το ρήμα αλέ και ακολουθεί το απαρέμφατο του ρήματος. Προσοχή όμως. Οι αντωνυμίες των μεσοπαθητικών ρημάτων κλείνονται κανονικά στα πρόσωπα. Για παράδειγμα, θα ξαπλώσω, θα γίνει je vais me coucher. Το se από το απαρέμφατο se coucher θα το κλείνουμε κανονικά. Έτσι θα γίνει je vais me coucher, tu vas te coucher, il va se coucher, nous allons nous coucher, vous allez vous coucher, ils vont se coucher. Ας δούμε τώρα στο μέλλοντα πώς γίνεται η άρνηση και η ερώτηση. Θα γίνει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Η άρνηση δηλαδή θα γίνει je ne vais pas manger. Δηλαδή το ne και το pas θα είναι γύρω από το ρήμα που κλείνουμε, το aller. Tu ne vas pas manger, il ne va pas manger κτλ. Η ερώτηση θα γίνει και αυτή με τον ίδιο τρόπο. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Με το est que θα γίνει qu'est-ce que tu vas manger? Και με την αντιστροφή θα αντιστρέψουμε το ρήμα που κλείνεται το aller, όχι το απαρέμφατο, δηλαδή que vas-tu manger? Τι θα φας? Ας προχωρήσουμε στο λεξιλόγιο. Διαβάζω μια φορά τις λέξεις και παρατηρείτε την προφορά. Le site, le blog. Ας δούμε και ένα παράδειγμα πώς διαβάζουμε ένα site στα γαλλικά. Το site www.lemonde.fr στα γαλλικά θα το διαβάσουμε www. που είναι η τελεία, lemonde.fr. Surfer sur Internet. Visiter un site, visiter un blog, télécharger, chatter, imprimer, un ordinateur, le clavier, un écran, une imprimante, la souris. Διαβάζω άλλη μια φορά και επαναλαμβάνεται. Le site, le blog, surfer sur Internet, visiter un site, visiter un blog, télécharger, chatter, imprimer, un ordinateur, le clavier, un écran, une imprimante, la souris. Θα διαβάσω και αυτές τις λέξεις δύο φορές, την πρώτη φορά λίγο πιο γρήγορα. Le téléphone, le téléphone portable, le chargeur, un appareil photo, la carte téléphonique, téléphoner, appeler sur le portable, envoyer, recevoir un SMS. Διαβάζω άλλη μια φορά και επαναλαμβάνεται. Le téléphone, le téléphone portable, le chargeur, un appareil photo, la carte téléphonique, téléphoner,
Appeler sur le portable. Envoyer, recevoir un SMS. Ολοκληρώνουμε με τις μικρές εφαρμογές. Θα δω μια ταινία με τον Νίκο σε 5 λεπτά. Je vais regarder un film avec Nikos dans 5 minutes. Βλέπετε ότι οι προτάσεις μας σιγά σιγά γίνονται όλο και πιο σύνθετες. Η Μαρία θα παίξει βιολί στις 10 το πρωί. Maria va jouer du violon à 10 heures du matin. Πότε θα πάρεις το βιβλίο? Quand est-ce que tu vas prendre le livre? Θα ξαπλώσουμε στο κρεβάτι σε μια ώρα. Nous allons nous coucher au lit dans une heure. Ευχαριστούμε πολύ.